Καλημέρα, καλημέρα σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα λοιπόν είναι η τελευταία μέρα της εκπομπής για αυτή τη σεζόν. Τα συναισθήματά μου είναι ανάμεικτα. Τα συναισθήματά μου είναι πάνω απ' όλα αληθινά. Θέλω να σας πω ότι σας αγαπώ πάρα πολύ. Σας λατρεύω. Χαίρομαι που πραγματικά αυτή η προσπάθεια που ξεκίνησε περίπου πριν 3 μήνες, δειλά-δειλά, την αγαπήσατε, την αγκαλιάσατε, με πιάνετε στο δρόμο και τα σχόλια όλα αυτά είναι τόσο συγκινητικά. Θέλω να σας πω ότι το ταξίδι δεν τελειώνει εδώ, θα συνεχίσει, γιατί το Λάμψε Εγώ είναι 15 ολόκληρα χρόνια. Τι λέτε λοιπόν, για να μην με πιάσουν και τα δάκρυα και οι συγκινήσεις, να ξεκινήσουμε λοιπόν με τα θέματά μας. Πάμε! Ναι. Ξέρετε, τα συναισθήματά μου είναι πολύ έντονα αυτή τη στιγμή, γιατί έχω όλους τους συνεργάτες μου σήμερα εδώ και μία από αυτές είναι η Κατερίνα Ισαλακά, η μοναδική. Καλημέρα. Καλημέρα εγώ μου υπέροχη, καλημέρα στο Λάμψε Εγώ, καλημέρα στη Γογό, στη Θεά την υπέροχη, καλημέρα στις φίλες και στους φίλους που ήσασταν μαζί μας όλη αυτή την περίοδο και που πιστεύω ότι θα είστε μαζί μας και στο μέλλον, στο καινούριο κύκλο της εκπομπής. Καλημέρα με υπέροχα συναισθήματα, καλημέρα με μεγάλα χαμόγελα. Είναι ιδιαίτερα τα συναισθήματα σήμερα. Πραγματικά. Είναι η αγάπη του κόσμου που μας έχει αγκαλιάσει, ακριβώς. Το βλέπεις κι εσύ. Ναι, τα μηνύματα που παίρνουμε. Μηνύματα. Πώς αισθάνεσαι, πώς ήταν αυτό το ταξίδι για σένα? Ήταν ένα υπέροχο ταξίδι, πραγματικά, σε όλα τα επίπεδα. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία διαδρομή μέχρι τώρα που θεωρώ ότι θα συνεχιστεί και στο μέλλον. Συνδεθήκαμε, μιλήσαμε για πάρα πολύ ωραία πράγματα. Γνώρισα και τους συνεργάτες, γνώρισα και όλους τους ανθρώπους εδώ στο High TV. Όλα ήταν υπέροχα και πραγματικά είναι όντως συγκινητικό. Και ας είναι μόνο το τέλος προς το καλοκαίρι. Κάθε τέλος είναι και μια νέα αρχή, έτσι δεν είναι? Είναι και μια νέα αρχή. Και πάντα το βλέπω με αισιοδοξία, γιατί θα προχωρήσουμε και θα πάμε και στο επόμενο επίπεδο και θα κάνουμε και πολύ καλύτερα πράγματα και πολύ πιο ανεβασμένα. Εγώ θέλω να σου πω για την Κατερίνα, αγαπημένοι μου τηλεθεατές, ότι είναι αυτό που βλέπετε. Θέλω να σου πω ότι είχα μια άψογη συνεργασία, γιατί σαν άνθρωπος πάντα είμαι αυστηρή. Θέλω ανθρώπους που πραγματικά αξίζουν για να είναι δίπλα μου, όπως και εγώ για εκείνους. Μου αρέσει η αυθεντικότητα, η ειλικρίνεια, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι που λείπει από την τηλεόραση, αυτά τα μηνύματα που στέλνει και ο κόσμος, ότι βλέπει μια εκπομπή που χαίρεται να τη βλέπει και δεν αλλάζει κανάλι. Και ξέρεις τι είναι αυτό? Είναι το να είσαι ο εαυτός σου. Σε αυτή την εκπομπή δακρύσαμε, χαμογελάσαμε, τσαλακωθήκαμε, όμως όλα βγήκαν, δηλαδή και από την παραγωγή και από τους ανθρώπους, από τους συντελεστές, γιατί να βγει μια εκπομπή υπάρχει μια ομάδα. Κάποιοι μας φέρθηκαν όμορφα, κάποιοι ίσως μπορεί να αισθανθήκαμε ότι ίσως μας αδικήσανε, όμως εμείς μένουμε στα καλά. Έτσι, στα καλά. μπράβο, Γιατί ακριβώς. το Λάμψε Εγώ έχει αλήθεια. Και αυτή την αλήθεια την είδα και εγώ στα μάτια σου. Και εγώ μου εδώ, σε σένα, στην ενέργειά σου, στην ενέργεια όλων των ανθρώπων, των συνεργατών, πραγματικά. Και ήταν υπέροχο να ξέρω ότι έρχομαι εδώ με πραγματικά ωραία ενέργεια, με αίσθημα ότι θα περάσω καλά, θα δημιουργήσουμε ωραία πράγματα, θα δουλέψουμε σε επαγγελματικό περιβάλλον. Αυτό το οποίο δεν το βλέπεις πάρα πολύ συχνά, και ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα και όλους τους ανθρώπους και όλους τους συντελεστές. Όλοι είμαι πολύ περήφανη, γιατί οι άνθρωποι που ήμασταν εδώ πραγματικά ήταν άνθρωποι, πώς λέμε, όλοι της διπλανής πόρτας. Ξέρεις, πολλοί βλέπουν εμάς που είμαστε στην τηλεόραση και στα φώτα ότι διαφέρουμε από τους υπολείπους. Πολύ και στον χώρο της τηλεόρασης καμιά φορά, και θα το πω εγώ, θα πάρω την ευθύνη πάνω μου γιατί είμαι παρουσιάστρια. Δυστυχώς με λυπεί να βλέπω ανθρώπους που επειδή είναι στα φώτα νομίζουν ότι κάποιοι είναι και νομίζουν ότι μπορεί να τα ελέγξουν όλα επειδή έχουν μια ιεραρχία. Γιατί όσοι και να θέλουν να σε υποσκιάσουν, τον κόπο και τον αγώνα μας δεν μπορεί να τον υποσκιάσει κανένας. Εμπόδια μπορούν να σου φέρουν. Σου έχουν βρεθεί και σένα, σου έχουν βρεθεί και εμένα, αλλά τίποτα και κανείς δεν μπορεί να σε σβήσει. Ξέρεις ποιος μπορεί να μας σβήσει? Μόνο ο εαυτός μας και κανένας. Και μόνο όταν θα μας πάρει από τη ζωή ο Θεός, κανένας άλλος. Ας πάμε όμως σε κάτι πολύ πιο αισιόδοξο. Γιατί θέλω με αυτό τώρα να πάρουμε πάσα
γιατί έχουμε ένα πολύ ωραίο θέμα πώς να ανεβάζουμε την αυτοπεποίθησή μας, γιατί έχουμε μπει στο καλοκαίρι και όλο αυτό. Θέλουμε να ξεκουραστούμε πώς όλο αυτό γενικά θα ανεβάσουμε την αυτοπεποίθησή μας και θα έχουμε και ένα καλοκαίρι γεμάτο αυτοπεποίθηση. Υπέροχο, λαμπερό, γεμάτο χαρά, γεμάτο αισιοδοξία και γεμάτο αυτοπεποίθηση, γιατί η αυτοπεποίθηση είναι το μαγικό συστατικό της ζωής. Είναι αυτό που θα μας κάνει να περάσουμε καλύτερα, να πετύχουμε τους στόχους μας, να νιώθουμε καλά κάθε μέρα, να μπορούμε να προχωράμε μπροστά, να αντιμετωπίσουμε ακόμα και τις δυσκολίες, να αντιμετωπίσουμε ακόμα και τους δύσκολους, δύστροπους ανθρώπους, αλλά και να προσελκύσουμε στη ζωή μας όλους αυτούς τους ανθρώπους που θα συνδεθούμε, θα έχουμε ωραία επικοινωνία, θα κάνουμε ωραίες σχέσεις, θα προχωρήσουμε μπροστά, θα κάνουμε συνεργασίες, θα είμαστε δημιουργικοί, θα βγάλουμε τα ταλέντα μας προς τα έξω και θα έχουμε μια ευχάριστη και χαρούμενη καθημερινότητα που είναι πάντα το ζητούμενο. Το μαγικό συστατικό σε όλα αυτά είναι πάντα η αυτοπεποίθηση. Τι είναι όμως, κορίτσι μου γλυκό, η αυτοπεποίθηση και πώς όμως θα μας επηρεάζει στη ζωή μας? Η αυτοπεποίθηση, γογό μου, είναι αυτό που κάνει τη διαφορά ανάμεσα στο περνάω καλά, προχωράω, πετυχαίνω τους στόχους μου ή μένω στάσιμη, δεν πετυχαίνω τίποτα. Βρίσκομαι πάντα στο περιθώριο, και εννοώ επαγγελματικά, οικονομικά, στις σχέσεις, συνεργασίες, οτιδήποτε, και μας κάνει πολλές φορές να είμαστε δύστροποι. Η έλλειψη αυτοπεποίθησης αλλοιώνει την προσωπικότητά μας, μας κάνει να είμαστε δύστροποι, να είμαστε κακοπροαίρετοι, να ζηλέψουμε τους άλλους, να νιώθουμε ότι δεν αξίζουμε. Η έλλειψη της αυτοπεποίθησης είναι τόσο ισχυρό βάρος, είναι ένα βαρύδι που μας πηγαίνει προς τα κάτω και μας αλλοιώνει τη ζωή, την πραγματικότητα, την επιτυχία, μας αλλοιώνει την ίδια μας την ευεξία, γιατί μας κάνει να γεμίζουμε τοξικότητα και αρνητικά συναισθήματα. Ποιο είναι το πρώτο βήμα για να νιώσουμε λοιπόν αυτοπεποίθηση? Το πρώτο βήμα πάντα είναι η εμφάνισή μας. Το Δηλαδή? να προσέξουμε την εμφάνισή μας. Όσο προσέχουμε την εμφάνισή μας, νιώθουμε καλύτερα με τον εαυτό μας και νιώθουμε ότι όπου και να βρεθούμε θα έχουμε αποδοχή, που είναι πολύ βασικό πράγμα για όλους τους ανθρώπους, ότι οι άλλοι άνθρωποι θα μας αποδεχτούν. Θα νιώθουμε αυτό που λέμε, ότι είμαι καλά, είμαι όμορφη σήμερα, είμαι περιποιημένη, γιατί η ομορφιά δεν είναι τίποτα παραπάνω από το να περιποιούμαστε τον εαυτό μας. Και έτσι το πρώτο συστατικό που πρέπει κανείς να λαμβάνει υπόψη του πάρα πολύ είναι το να προσέχει την εμφάνισή του. Με όποιον τρόπο θεωρεί ο καθένας καλύτερο. Να φτιάξουμε ωραία τα μαλάκια μας, να είμαστε καθαροί, να επιλέξουμε ρούχα τα οποία ταιριάζουν με την παρίσταση που θα πάμε, να επιλέξουμε την εμφάνισή μας ώστε να μας κάνει να νιώθουμε καλά εμείς οι ίδιοι, αλλά και όμορφα στο περιβάλλον που θα πάμε. Αυτό από μόνο του μας δίνει μια πολύ μεγάλη, ένα μεγάλο boost στην αυτοπεποίθησή μας και μας κάνει σε πρώτο επίπεδο να νιώσουμε καλά με τον εαυτό μας. Πώς μπορείς να καταλάβεις λοιπόν αν ένας άνθρωπος έχει αυτοπεποίθηση? Μπορείς να το καταλάβεις αυτό, Ναι. Πλέον εγώ μπορώ να το καταλάβω, αλλά και περισσότεροι άνθρωποι νομίζω ότι μπορούμε να το καταλάβουμε, γιατί είναι από τον τρόπο που περπατάει, πώς στείνει το σώμα του, τον τόνο της φωνής του, το κατά πόσο είναι δεκτικός ή όχι σε επικοινωνία με τους άλλους ανθρώπους, κατά πόσο θέλει να επιβληθεί, θα το έλεγα με αυταρχικό ή βίαιο τρόπο. Αυτό δείχνει έλλειψη αυτοπεποίθησης και δείχνει έτσι μια τρομερή ορμή να δηλαδή και από μακριά, άμα δεις κάποιον από το περπάτημά του, μπορείς να το καταλάβεις? Λοιπόν, ναι. Παίζει ρόλο το περπάτημα η αυτοπεποίθηση? Το περπάτημα, η αυτοπεποίθηση δείχνει πάρα πολύ στο περπάτημα και μπορεί να κάνετε, αγαπητές φίλες και φίλοι, αυτό το παράδειγμα. Να σταθείτε σε έναν δρόμο που έχει πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολύ κίνηση και να αρχίσετε να παρατηρείτε όλους τους ανθρώπους που περνάνε από μπροστά σας. Θα δείτε ανθρώπους που σκύβονται, ανθρώπους που είναι έτσι συννεφιασμένοι, άνθρωποι οι οποίοι περπατάνε και έχουν στημένο το σώμα τους με τέτοιο τρόπο που δείχνουν ότι νιώθουν καλά με τον εαυτό τους και με τη ζωή τους. Θα δείτε ανθρώπους που κοιτάνε ψηλά, θα δείτε ανθρώπους που κοιτάνε χαμηλά και θα αρχίσετε να καταλαβαίνετε ότι και ακόμα και από τη στάση του σώματος και από το περπάτημα μπορεί κανείς να καταλάβει αν κάποιος άνθρωπος νιώθει καλά με τον εαυτό του, δηλαδή έχει αυτοπεποίθηση, έστω λίγο, ή δεν έχει καθόλου αυτοπεποίθηση και περπατάει σκυφτός, είναι σαν να κρύβεται, είναι σαν να ντρέπεται για τον εαυτό του, είναι σαν να μην νιώθει καλά μέσα στον κόσμο και μέσα στο πλήθος. Ακόμα λοιπόν και από μακριά μπορούμε να καταλάβουμε έναν άνθρωπο αν έχει αυτοπεποίθηση ή αν δεν έχει. Μετά όμως την εμφάνιση όμως?
Ποιο είναι το πιο σημαντικό? Λοιπόν, μετά Αυτό την είναι. εμφάνιση εγώ μου, επειδή η αυτοπεποίθηση στην πραγματικότητα είναι κάτι πολύ εσωτερικό και είναι στο υποσυνείδητο. Όταν λες για εμφάνιση, δηλαδή Ναι. μπορεί να μην έχει και την τέλεια εμφάνιση. Όχι. Αυτό δηλαδή, όταν εννοούμε εμφάνιση, εννοείς προσέχουμε την εμφάνισή μας γιατί αγαπάμε τον εαυτό μας. Αυτό εννοείς? Ακριβώς. Φροντίζουμε τον εαυτό μας Ναι. να είμαστε καθαροί, να είμαστε πλημμένοι, να έχουμε επιλέξει ωραία ρουχαλάκια κατά τη δική μας άποψη, να ταιριάζει στο περιβάλλον που θα πάμε. Και αυτό από μόνο του μας δίνει ένα boost αυτοπεποίθησης. Αλλά δεν φτάνει αυτό. Μετά τι? Σημασία λοιπόν έχει πώς μιλάμε στον εαυτό μας. Τι θα πούμε στον εαυτό μας όταν ντυθούμε και είμαστε έτοιμοι να πάμε κάπου? Θα πούμε για παράδειγμα, αχ, μπράβο, τι ωραία που νιώθω σήμερα και νιώθω ότι είμαι ωραία και ότι είμαι όμορφη κτλ. Ή θα πούμε πώς είσαι έτσι, αμάν, ξέρω εγώ, πάχινες ή... Εγώ ξέρεις τι λέω, Ναι. Είμαι κουκλάρα. Λοιπόν, εδώ τώρα σήμερα, επειδή είναι και η τελευταία εκπομπή, Ναι. Σήμερα ναι, πρέπει να δώσουμε ρεσιτά. θα κάνουμε λοιπόν πολλά καινούρια, διαφορετικά και θα δώσουμε έτσι και ένα πιο ανεβασμένο vibe. Και η Γογό θα γίνει το μοντέλο μας για να μάθουμε πώς να ανεβάζουμε την αυτοπεποίθησή μας. Γογό μου. Παρακαλώ. Ας πούμε λοιπόν ότι έχεις ξυπνήσει το πρωί, έχεις Ναι. ετοιμαστεί, έχεις βαφτεί, είσαι έτοιμη Ναι. και πας στον καθρέφτη σου. Ας πούμε λοιπόν ότι αυτό λοιπόν εδώ το σχεδάκι είναι ο Ωραία. καθρέφτης σου. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλουμε να αρχίσεις και να μιλάς στον καθρέφτη σου για να μας δείξεις πώς μιλάει ένας άνθρωπος με αυτοπεποίθηση. Λοιπόν, φτιάχνομαι, ετοιμάζομαι, που λέτε τηλεθεατές μου, πάω στον καθρέφτη. Αλήθεια τώρα το λέω. Να, κάνω και το σταυρό μου τηλεθεατές μου. Με βλέπω, να κοιτάξτε και εδώ πλάνο. Λέω καταρχάς, τι ποδάρες είναι αυτές που έχω. Ξεκινάω Εδώ, από εκεί, καθρέφτης, χιλιόμετρα. καθρέφτης, εδώ, μίλα Τι στον καθρέφτη. πόδια είναι. Τι κουκλάρα είσαι εσύ, παιδάκι μου. Το ξέρεις ότι αξίζεις τα καλύτερα. Το ξέρεις ότι είσαι αγωνίστρια. Το ξέρεις ότι δεν σου έχει χαριστεί τίποτα στη ζωή σου και σου αξίζουν όλα τα μπράβο. Το ξέρεις ότι δεν έχεις φιλήσει κατουρημένες ποδιές και δεν έχεις κάνει ανήθικα πράγματα για να είσαι αυτή τη στιγμή παρουσιάστρια στην τηλεόραση. Ξέρεις πόσα μπράβο σου αξίζουν. Ξέρεις πόσο μαγιά θέλει αυτό. Είσαι αντράκι από τα περισσότερα αντράκια που κυκλοφορούν. Σε λατρεύω, είσαι κουκλάρα. Αυτά λέω. Αλήθεια τα λέω. Συγχαρητήρια. Αλήθεια τα λέω. Μάτι Παναγία. Συγχαρητήρια. Μάτι Γιατί Παναγία. αυτός είναι ο τρόπος, ο σωστός, να μιλάμε στον εαυτό μας. Οι περισσότεροι άνθρωποι λοιπόν τι κάνουν? Όταν πάνε στον καθρέφτη, αντί να δουν έστω το ένα καλό θετικό που έχει η εμφάνισή τους για παράδειγμα, αρχίζουν και λένε αχ, μήπως πάχυνα, αχ, μήπως έχω μια άσπρη τρίχα, αχ, μήπως έχω μια ρητίδα. Κοιτάνε δηλαδή και εστιάζουν την προσοχή τους στο αρνητικό, ενώ στην πραγματικότητα πρέπει να δώσουμε ένα boost αυτοπεποίθησης, όπως ακριβώς μας έδωσε το παράδειγμα η Γογό, να μιλάμε για να ανεβάζουμε τον εαυτό βέβαια μας, πρέπει να ανεβάζουμε τον θυμίσουμε εαυτό όλες μας. μας τις επιτυχίες, να θυμίσουμε τη διαδρομή μας, να πούμε καλά πράγματα και να πούμε ένα μεγάλο μπράβο. Αν κάποιος δεν είναι έτοιμος να πάει εκεί και θέλει να ξεκινήσει σιγά σιγά, μπορεί απλά να ξεκινήσει το πρωί και να πει μερικές ωραίες θετικές δηλώσεις, ότι σήμερα είμαι ξεκούραστη και έχω καλή διάθεση Και δεν είναι, θα πάνε όλα Κατερίνα καλά. μου, το να σε πει ο άλλος, ας πούμε, ότι είσαι ψώνιο ή έχεις εγωπάθεια. Το να επιβραβεύουμε τον εαυτό μας, ας έχουμε και περιττά κιλά, παιδιά, έτσι. Μα δεν έχει να Το κάνει. δεν έχει Τα να κιλά κάνει. δεν έχουν να κάνουν με έχει την να κάνει. αξία μας. Ακριβώς. Τα κιλά Όχι, μην δεν παρεξηγηθώ που πει τώρα Ναι. έλεγε εγώ για Όχι, τα όχι. πόδια της, έχει και Ναι. αυτό. Όχι, παιδιά. Ειδικά για τα κιλά θα κάνω μια παρένθεση, γιατί υπάρχει Ναι. τώρα μια ξαφνική τρέλα στην κοινωνία και πάνε άνθρωποι που δεν έχουν κανένα πρόβλημα και κάνουν όλες αυτές τις περίεργες ενέσεις, υποβάλλοντας τον εαυτό τους σε ένα μαρτύριο και σε πολύ μεγάλο κίνδυνο ενδεχομένως. Δεν είμαι γιατρός, αλλά επειδή ακούγονται ότι υπάρχουν και παρενέργειες κτλ. Τα έχω ακούσει Για ένα απλό πράγμα του να χάσουν 2 ή 3 κιλά που οποιοδήποτε άνθρωπος, αν καθίσει με τα διατροφή, χάσει. θα τα χάσει εν τέλει. Ακριβώς. Και υπάρχει μία μανία, δηλαδή εκεί που είπαμε να ξεφύγουμε από τα μοντέλα Τρώμε και όλο τη σύγκριση σαλάτες. και τα λοιπά, τα αποστεωμένα πρόσωπα και ξαφνικά ξαναγυρνάμε εκεί και οι άνθρωποι υποβάλλουν σε μαρτύρια τον εαυτό τους για τα κιλά. Η αυτοπεποίθηση δεν έχει να κάνει με τα κιλά. Η αυτοπεποίθηση δεν έχει να κάνει με το χρώμα των ματιών. Η αυτοπεποίθηση δεν έχει να κάνει με το χρώμα των μαλλιών, δεν έχει να κάνει με το ύψος, δεν έχει να κάνει με τίποτα από όλα Πηγάζει αυτά. από μέσα μας, θέλει να σας πει, Η τηλεθεατές μου, αυτοπεποίθηση Κατερίνα. πηγάζει από μέσα μας και είναι το ότι πιστεύω στον εαυτό μου ακριβώς όπως είμαι. Με αποδέχομαι ακριβώς όπως είμαι και πιστεύω στον εαυτό μου ακριβώς όπως είμαι. Είμαι όμορφη και είμαι αρκετή ακριβώς όπως είμαι, φροντίζω τον εαυτό μου και νιώθω καλά για εμένα και για τη ζωή μου.
Αυτό είναι η αυτοπεποίθηση. Δεν είναι. Γιατί κάθε φορά προσπαθούμε να διορθώσουμε ή να αλλάξουμε κάτι, πάει να πει ότι συγκρινόμαστε και απορρίπτουμε τον εαυτό μας. Όταν απορρίπτουμε τον εαυτό μας στη σύγκριση, αυτό δείχνει έλλειψη αυτοπεποίθησης και αυτό δείχνει ότι κάνουμε μία επίθεση στον εαυτό μας, ότι δεν είσαι αρκετά καλή, δεν είσαι αρκετά όμορφη, δεν είσαι αρκετά λεπτή, δεν είσαι αρκετά, ξανθιά, δεν είσαι αρκετά μελαχρινή, δεν είσαι αρκετή γενικότερα. Στην ουσία μας λες ότι πρέπει να επιβραβεύουμε τον εαυτό μας και να απογειώνουμε, θα πω την κατάλληλη λέξη. Φυσικά. Πρέπει να απογειώνουμε τον εαυτό μας και να αγαπάμε τον εαυτό μας έτσι όπως είναι. Ακριβώς. Όχι όπως θα θέλανε οι άλλοι να είναι, ούτε όπως θα θέλανε να μας δουν οι άλλοι. Ακριβώς, πάρα πολύ σωστά. Δεν συμφωνείς, αυτό Κατερίνα μου? ακριβώς είναι το πώς πρέπει να μιλάμε στον εαυτό μας και πώς πρέπει να νιώθουμε για εμάς. Από εκεί και πέρα υπάρχει και το βαθύτερο επίπεδο που είναι το επίπεδο στο υποσυνείδητο. Εκεί λοιπόν έχει να κάνει πολύ με φόβους και ότι έχει ενεργοποιηθεί μέσα μας από τις διάφορες εμπειρίες που έχουμε ζήσει στη ζωή μας. Γιατί είμαι από τους ανθρώπους που πιστεύω ότι πραγματικά γεννιόμαστε και σαν παιδάκια δεν έχουμε κανένα φόβο μέσα μας και δεν χρειάζεται να έχουμε φόβους, αλλά χτίζονται αυτοί, ενεργοποιούνται αυτοί οι φόβοι ανάλογα με τις εμπειρίες που έχουμε μεγαλώνοντας. Άρα, αυτό που χρειάζεται να δούμε στο επόμενο επίπεδο είναι το εξής. Τι υπάρχει μέσα στο υποσυνείδητο, ποιος φόβος έχει ενεργοποιηθεί. Ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, η κάθε πορεία ζωής είναι διαφορετική και ο κάθε άνθρωπος μπορεί να έχει μέσα του διαφορετικούς φόβους. Αυτό λοιπόν χρειάζεται να αρχίσουμε να το δουλεύουμε σιγά σιγά, είτε με συνεδρίες, είτε με σεμινάρια, είτε με βιβλία, είτε με τον εαυτό μας, είτε με θετικές δηλώσεις ή ακόμα καλύτερα με όλα αυτά μαζί, γιατί το ευχάριστο και το πιο σημαντικό είναι το εξής, εγώ μου. Και θα το πω και θα το ξαναπώ, γιατί πολλοί άνθρωποι ακόμα δεν το έχουν ακούσει. Αν είναι δυνατόν και όμως δεν το έχουν ακούσει. Η αυτοπεποίθηση δεν είναι κάτι με το οποίο γεννιόμαστε. Δεν είναι, ας πούμε, σαν το χρώμα των ματιών, ότι εγώ γεννήθηκα με αυτά τα μάτια και θα πορεύομαι όλη μου τη ζωή με αυτά τα μάτια. Είναι κάτι που καλλιεργείται. Είναι μια δεξιότητα που μπορούμε να βελτιώσουμε. Είναι κάτι που μπορούμε να μάθουμε, είναι κάτι που μπορούμε να αλλάξουμε στο υποσυνείδητό μας. Μπορούμε δηλαδή να ξεκινήσουμε τώρα και που δεν έχουμε αυτοπεποίθηση ή που νιώθουμε ότι δεν έχουμε αυτοπεποίθηση και δεν πιστεύουμε στον εαυτό μας ή έχουμε φόβους, περιοριστικές αντιλήψεις κτλ. Και σε 6 μήνες από τώρα να είμαστε αγνώριστοι. Να έχουμε τη μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση του κόσμου, να μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά, να πετύχουμε τους στόχους μας, να πάμε τη ζωή μας, την οικογένειά μας μπροστά, να φτάσουμε στην επιτυχία, ακόμα και στην οικονομική επιτυχία και όλα αυτά με την αυτοπεποίθηση. Μπορεί σε 1 χρόνο από τώρα να είναι τόσο διαφορετική η ζωή μας, να έχουμε απογειωθεί μόνο και μόνο γιατί αποφασίσαμε να βελτιώσουμε και να καλλιεργήσουμε την αυτοπεποίθηση. Άρα, δεν είναι κάτι έμφυτο ή μη έμφυτο, είναι κάτι που μαθαίνουμε, καλλιεργούμε, εξελίσσουμε και βελτιώνουμε. Γιατί όμως όταν θέλουμε να πετύχουμε κάτι, πιστεύεις αυτό μας μπλοκάρει, μειώνει την αυτοπεποίθησή μας? Γιατί? Λοιπόν, τώρα αυτό που είπες, πραγματικά όταν ξεκινάμε ένα στόχο, γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι ξεκινάνε και σου λένε: εγώ είμαι μια χαρά, έχω αυτοπεποίθηση και είμαι σούπερ, και με το που ξεκινάνε ένα στόχο, με το που αρχίζουν να ονειρεύονται κάτι, αρχίζουν και νιώθουν σαν να μειώνεται η αυτοπεποίθηση, σαν να ενεργοποιείται ένας φόβος, κάτι αλλάζει. Και γι' αυτό και πολλοί άνθρωποι φοβούνται να θέσουν στόχους. Λοιπόν, κάθε φορά που θέτουμε ένα καινούριο στόχο και θέλουμε να πάμε στο επόμενο επίπεδο, είναι μια φυσική διαδικασία. Ο εγκέφαλός μας ενεργοποιεί φόβους για να μας σταματήσει και να μην προχωρήσουμε. Άρα, αν το δεχτούμε αυτό ότι είναι μια φυσική διαδικασία και δεν το φοβηθούμε και πούμε: OK, θα έχω τον καινούριο στόχο, ας πούμε, να εξελίξω τη δουλειά μου και να την πάω στο επόμενο επίπεδο. Και ξέρω δεδομένα ότι στην αρχή αυτής της διαδρομής κάτι θα γεννηθεί μέσα που θα το νιώσω σαν φόβο και θα θέλει να με σταματήσει, τότε απλά μαθαίνουμε να το διαχειριζόμαστε. Ή μπορεί να ζητήσουμε βοήθεια από ένα coach, για παράδειγμα, για ένα σύντομο χρονικό διάστημα, μέχρι να ξεπεράσουμε αυτό το μικρό, πολύ συγκεκριμένο σημείο της διαδρομής μας και αμέσως μετά να αρχίσουμε να απογειωνόμαστε. Κάθε φορά λοιπόν που θέτουμε ένα στόχο και ενεργοποιούμε και ξεκινάμε τη δράση, ενεργοποιείται καινούριος φόβος ή ένας φόβος που προϋπήρχε, και αυτό δεν πρέπει να μας φοβίζει, ίσα-ίσα είναι κομμάτι της διαδικασίας και κομμάτι αυτής της αλλαγής. Ποιοι είναι λοιπόν οι μεγαλύτεροι, πιστεύεις, φόβοι που έχουν οι άνθρωποι γενικά? Λοιπόν, οι μεγαλύτεροι φόβοι, υπάρχουν διάφοροι φόβοι, λένε ότι τους έχουν κατηγοριοποιήσει και είναι περίπου 50, αλλά εγώ δεν θα μιλήσω για νούμερα, θα μιλήσω για τους 2 πιο βασικούς φόβους που έχουμε όλοι οι άνθρωποι μέσα μας, και είναι ο φόβος
της επιτυχίας Α. και ο φόβος της κριτικής των άλλων ανθρώπων. Αυτό λοιπόν που μπορεί να μας σταματήσει και να μας κάνει να νιώσουμε πραγματικά δυσάρεστα, άσχημα, να μας κόψει τα φτερά, να μας ρουφήξει την αυτοπεποίθηση και να νιώσουμε ξαφνικά ότι χάσαμε όλη μας την ενέργεια, είναι όταν κάποιος μας κριτικάρει άσχημα ή ο φόβος ότι μπορεί κάποιος να μας κριτικάρει άσχημα, γιατί μπορεί να μας την επιτυχία μας, την εμφάνισή μας, τον εαυτό μας, την προσωπικότητά μας, ή ο φόβος της επιτυχίας, που είναι ο πιο δυνατός φόβος όλων, γιατί έχει μέσα του το φόβο της αλλαγής. Και οι άνθρωποι μέσα μας είμαστε φτιαγμένοι έτσι, ώστε να φοβόμαστε την αλλαγή και να φοβόμαστε την επιτυχία. Την επιτυχία και τι θα συμβεί, ας πούμε, όλο αυτό το πακέτο. Πόσο θα αλλάξω εγώ και πόσο θα αλλάξει η ζωή μου, όταν εγώ, ας πούμε, φτάσω στην επιτυχία. Μπορεί να μην με θέλουν οι φίλοι μου, μπορεί να μην θέλω εγώ τους φίλους μου, μπορεί να χρειαστεί να αλλάξω γειτονιά. Στην επιτυχία πολλές φορές γίνεται αυτό, εξαφανίζονται πολλοί, Κατερίνα. Εννοείται ότι εξαφανίζονται πολλοί και εξαφανίζεις και εσύ πολλούς. Γιατί άμα είναι τοξικοί, όπως λέγαμε την άλλη φορά, δεν τους θέλεις πια ούτε εσύ. Όταν εξελίσσεσαι και καταλαβαίνεις τον εαυτό σου και τη ζωή σου ακόμα περισσότερο, τότε πραγματικά θέλεις να κρατήσεις κοντά σου τους καλοπροαίρετους, τους σωστούς, τους όμορφους ανθρώπους που έχεις. Οπότε μπορεί και εσύ να κάνεις μια επιλογή διαφορετική και μερικούς από τους φίλους που είχες πριν 5 χρόνια να μην τους έχεις στη ζωή σου στο μέλλον. Οπότε όλες αυτές οι αλλαγές, ειδικά με την επιτυχία, είσαι αναγκασμένη να κάνεις πολλές αλλαγές μαζί. Αυτό όλο φοβίζει τον άνθρωπο και τον κάνει πολλές φορές να σταματήσει και να πει: δεν πειράζει, δεν χρειάζεται, δεν θα πάω μέχρι εκείνο το επίπεδο επιτυχίας. Καλά είμαι εδώ που είμαι. Θα μείνω εδώ με τη γειτονιά. Και αυτό μπορεί να συμβαίνει, ας πούμε, και στις επιλογές των εργασιών που επιλέγουν να ασχοληθούν. Εννοείται. Δηλαδή, ενώ βλέπουν μια δουλειά, ας πούμε, σε ένα interview που είναι να περάσουν ή σε μια αγγελία που ψάχνουν δουλειά. Σου λέει: δεν θα πάω εκεί και πάνε στο σιγουράκι που έχουν κάνει γιατί φοβούνται, ενώ είναι ικανοί. Φοβούνται την παραπάνω επιτυχία. Ναι. Ή παρουσιάζεται μια μεγάλη ευκαιρία στη ζωή σου. Ναι. Και αντί να πεις ναι, βρίσκεις ένα σωρό δικαιολογίες γιατί να την απορρίψεις και να πεις όχι. Σου λένε, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι θα σε κάνουμε νούμερο 1, αλλά θα χρειαστεί, ξέρω εγώ, στο επάγγελμά σου, στην ειδικότητά σου, σε αυτό που εσύ είναι το μεγάλο σου όνειρο, αλλά θα χρειαστεί να αλλάξεις πόλη, για παράδειγμα. Θα χρειαστεί να αλλάξεις χώρα. Και πάρα πολλοί άνθρωποι μπορεί να πούνε ότι δεν με ενδιαφέρει να κάνω κάτι τέτοιο, θα μείνω εδώ στη γειτονιά μου, στους φίλους μου, σε αυτά που ξέρω. Δεν μπορώ να κάνω αυτή τη μεγάλη αλλαγή στη ζωή μου, ακόμα και αν είναι για το μεγάλο σου όνειρο. Εκεί είναι ο φόβος της επιτυχίας. Υπάρχει που μπορεί να κάνει κάποιος όταν νιώθει ότι δεν έχει αυτοπεποίθηση. Τι μπορεί να κάνει εκείνη τη στιγμή, αν νιώσει αυτό το συναίσθημα? Μπράβο. Το πρώτο πράγμα που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος που νιώθει ότι δεν έχει αυτοπεποίθηση είναι να αρχίσει να μιλάει θετικά στον εαυτό του, όπως σας δείξαμε, όπως σας έδειξα εγώ πάρα πολύ σωστά, και μετά να αρχίσει να κάνει θετικές δηλώσεις, έτσι ώστε αυτές οι θετικές δηλώσεις μέρα με τη μέρα και ώρα με την ώρα να αρχίσουν να λειτουργούν μέσα στο υποσυνείδητο και να αρχίσουν να δημιουργούν το αίσθημα της εμπιστοσύνης στον εαυτό μου, που είναι το βασικό στοιχείο της αυτοπεποίθησης. Πιστεύω στον εαυτό μου, έχω εμπιστοσύνη στην αξία μου, έχω εμπιστοσύνη στις ικανότητές μου, πιστεύω και έχω εμπιστοσύνη ότι μπορώ να τα καταφέρω, ας πούμε, σε αυτό το οποίο θα αναλάβω στο μέλλον ή σε αυτή τη δυσκολία, ότι θα την ξεπεράσω ή ότι θα φτάσω στην επιτυχία που πραγματικά ονειρεύομαι. Γιατί όλα αυτά είναι η αυτοπεποίθηση. Αυτό είναι στην πραγματικότητα η αυτοπεποίθηση. Το νούμερο 1 λοιπόν εργαλείο, στο οποίο πιστεύω και το ξέρετε πολύ καλά, γιατί όλα αυτά τα χρόνια στα social media πάντα βάζω κάθε εβδομάδα βίντεο με θετικές δηλώσεις και το κάνω για να το ακούτε το βίντεο ή για να τις επαναλαμβάνετε και εσείς οι ίδιοι αυτές τις θετικές δηλώσεις. Είναι θετικές δηλώσεις για κάθε περίπτωση. Το πρώτο λοιπόν που χρειάζεται να κάνει ένας άνθρωπος είναι να αρχίσει να κάνει θετικές δηλώσεις. Και σήμερα λοιπόν ήρθε η στιγμή, εγώ εδώ το μοντέλο μας, το πραγματικό μοντέλο της αυτοπεποίθησης, να μας δείξει πώς γίνονται οι θετικές δηλώσεις. Γιατί καθόμαστε με ανεβασμένη διάθεση με χαμόγελο. Τι μου έχει μάθει Αλακά. Χαμογελάμε. Και λέμε ένα πράγμα. Μπορώ γιατί αξίζω. Αξίζω να χαμογελάω, αξίζω την επιτυχία, αξίζω τον καλύτερο σύντροφο, γιατί απλά αξίζω. Αξίζω τα καλύτερα, έλκω τα καλύτερα. Παλεύω για τα καλύτερα και το σύμπαν θα μου τα δώσει γιατί τα αξίζω.
Συγχαρητήρια, πραγματικά. Αυτός είναι ο τρόπος, λοιπόν, φίλες και φίλοι, να κάνετε θετικές δηλώσεις. Ο πιο βασικός τρόπος είναι αυτός. Με χαμόγελο, με θετική διάθεση. Κάνω αυτές τις θετικές δηλώσεις ανοίγοντας και τα χέρια, γιατί βοηθάει για την ενέργεια και για την αυτοπεποίθηση. Και λέμε, αξίζω να μου συμβούν τα καλύτερα. Σήμερα θα είναι μια πάρα πολύ όμορφη μέρα. Θα φτάσω στην επιτυχία. Θα μπορέσω να ξεπεράσω τις δυσκολίες. Σήμερα θα γίνουν πολύ όμορφα πράγματα. Αξίζω και πιστεύω στον εαυτό μου. Μπορώ να τα καταφέρω. Μπορώ να έχω καλύτερη. Όχι μόνο αυτό. Τα πάντα. Όλα. Όχι μόνο αυτό. Τα πάντα. Αξίζει το Λάμψη εγώ. Είναι η πιο αληθινή εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση, γιατί ξεκίνησε από εδώ και την έφτιαξα εγώ. Είναι η πιο αυθεντική εκπομπή στην τηλεόραση, έχω τους πιο αυθεντικούς συνεργάτες και δεν νομίζω να... Θέλω τη γνώμη σου, έχεις περάσει από πάρα πολλές εκπομπές, δεν θέλω να μου πεις ποια σου άρεσε, ποια δεν σου άρεσε, δεν θέλω να μπω καν σε αυτό το τρυπάκι γιατί αξίζω, γιατί είμαι εγώ. Πώς έχεις περάσει στην εκπομπή, γιατί έχουμε λίγα λεπτά ακόμα και θέλω να μιλήσουμε για αυτό το όμορφο ταξίδι που ήσουν και εσύ εδώ κοντά μας και θεωρώ ότι εάν υπήρχαν εκπομπές σαν τις δικές μας, ο κόσμος θα καθόταν να έβλεπε τηλεόραση. Συμφωνώ απόλυτα. Εγώ μου είπες το πιο σημαντικό. Ο κόσμος για να βλέπει τηλεόραση, όπως και για να βλέπει οτιδήποτε, χρειάζεται να νιώθει την αληθινή ενέργεια, την αυθεντικότητα. Χρειάζεται να ακούει χρήσιμα πράγματα που θα το βοηθήσουν στη ζωή του και χρειάζεται να παίρνει αυτό που λέω εγώ ενέργεια μέσα από τα βίντεο, μέσα από τηλεόραση, μέσα από τα πάντα. Παίρνουμε ενέργεια. Θετική ενέργεια χρειαζόμαστε. Θα σου πω. Δεν έχω δει καμία άλλη εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση να υπάρχουν τα παιδάκια έξω. Και θυμάσαι στη Χαλκίδα τι έγινε και να ζητοκαραυγάζουν και να φωνάζουν και να λένε Λάμψε εγώ, σ' αγαπάμε εγώ. Καλά, με τα παιδιά έχω πολύ μεγάλη αγάπη. Όταν η εκπομπή έχει τη στήριξη και των μικρών παιδιών, που μιλάγαμε και για το θέμα και για τις τοξικότητες και είναι αυτό που λέμε, εμπόδια μπορούν να προσπαθήσουν να σου φέρουν. Δεν μπορούν όμως να υποσκιάσουν τη λάμψη και την προσπάθεια όταν σε αγαπάνε και τα μικρά παιδιά. Έτσι ακριβώς. Και όχι μόνο τα παιδιά, αλλά και οι έφηβοι. Όπως και εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ και το ξέρετε πάρα πολύ καλά φίλες και φίλοι, τι έγινε τότε στη Χαλκιδική όταν για 1 ώρα και 30 λεπτά, το έχω πει και το έχω κάνει και βίντεο, για 1 ώρα και 30 λεπτά ερχόντουσαν οι άνθρωποι μετά τη συνευλία σε εμένα για να μου πούνε ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα βίντεο, για να μου πούνε ευχαριστώ για την ενέργειά μου και να βγάλουν φωτογραφίες μαζί μου. 1,5 ώρα ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία της ζωής μου που δεν επαναλαμβάνεται εύκολα και που ήταν μοναδικό, ήταν πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη που ένιωσα μετά από αυτό και ήταν όλο αυθεντικότητα. Το σημαντικό δεν είναι, εμένα έρχονται και με πλησιάζουν να βγάλουμε φωτογραφίες και λέω καλά παιδιά, πάτε καλά, να βγάλετε φωτογραφία γιατί, τι είμαι, και εσύ το ίδιο. Ναι. Ενώ βλέπεις άλλοι που φαγώνεται, έλα selfie, έλα κάνε, ένα ράνε, άλλο να φωτογραφηθούμε για τη δουλειά μας, αλλά δεν έχουμε αυτή την έπαρση. Όχι, φυσικά δεν υπάρχει έπαρση. Είναι το χειρότερο πράγμα είναι η έπαρση. Θέλω να σου πω γιατί σε αυτό το σημείο φτάσαμε στο τέλος. Θέλω να σου πω ότι πέρασα μοναδικά, πέρασα υπέροχα. Δεν ξέρω αν θα είμαι στο High ή θα είμαι στο Open ή θα είμαι στον Αντένα ή δεν θα είμαι πουθενά. Εγώ θέλω στο CNN. Ή στο CNN. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι αυτό που κάνω το κάνω με αγάπη. Θεωρώ ότι το απέδειξα. Θέλω να μου πεις και εσύ τη γνώμη σου. Πώς βλέπεις τη Γογό ως παρουσιάστρια? Είσαι μοναδική, πρώτα απ' όλα είναι μοναδική η ενέργειά σου. Έχεις μια ιδιαίτερη αυθεντικότητα και μια ιδιαίτερη λάμψη. Έχεις πραγματικά μια ενέργεια που μπορεί κανείς να την καταλάβει και από τηλεόραση, αλλά ακόμα περισσότερο αν είναι μαζί σου και αν συνεργάζεται μαζί σου. Είσαι μοναδική, είσαι η Γογό Στυλιανουδάκη, μία και μοναδική, υπέροχη. Σ' αγαπώ και το ξέρεις πάρα πολύ. Εγώ σ' αγαπώ. Καλό ευλογημένο καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι με το καλό καλοκαίρι και στον κόσμο σου να πεις ακριβώς. Γιατί η ενότητά σου κλείνει αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Τι Καλό καλοκαίρι με πολύ αγάπη, να χαμογελάτε κάθε μέρα, γιατί αξίζει η ζωή μας να χαμογελάμε κάθε μέρα και αξίζετε πραγματικά να έχετε τα καλύτερα, τις μεγαλύτερες ευλογίες και όλα τα καλά. Σας αγαπώ πολύ. Σας αγαπώ πολύ. Τα λέμε πρώτα ο Θεός το Σεπτέμβρη. Φιλάκια. Φιλάκια πολλά. Εδώ είμαστε καλά, πόσο μου αρέσει αυτή η κιθάρα, αλήθεια. Τηλεθεατές μου, ήρθε η ώρα
Η ώρα η δική μου, η ώρα του Φώτη. Καλημέρα Φώτη μου, καλώς ήρθες. Καλημέρα εγώ μου. Κρατάμε 2 κιθάρες εδώ. Ναι. Και ξέρεις τι είναι αυτό που θέλω να σε ρωτήσω. Την είχα ως απορία και στα backstage. Ποια είναι η διαφορά αυτής της κιθάρας με αυτή που σου Αυτή είναι η ηλεκτρική κιθάρα. Είναι η ηλεκτρική κιθάρα. Λοιπόν. Ξέρεις τι θέλω όμως, Ναι. για να καταλάβουμε και να ακούσουμε τις διαφορές, θα παίξεις και Βέβαια. θα ακούμε τη διαφορά. Ακριβώς. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω καταρχάς Ναι. είναι να τη δείξω λίγο εδώ. Ναι. Αυτή είναι η ηλεκτρική κιθάρα. Και αυτή Είναι ελληνικής κατασκευής, να πούμε. Α, Λοιπόν, και αυτή που κρατάς εσύ ναι, είναι κλασική, έτσι. είναι η κλασική. Αυτήν έχω κιθάρα. ξαναπαίξει εδώ πέρα στην εκπομπή. Εννοείται. Λοιπόν. Τώρα θα μας παίξει με αυτήν. Λοιπόν, η ηλεκτρική κιθάρα είναι από τα πιο δημοφιλή όργανα. Μετά το πιάνο, θεωρώ ότι η ηλεκτρική κιθάρα είναι το πιο δημοφιλές όργανο στον κόσμο και έχουν παίξει πάρα πολλά συγκροτήματα, πάρα πολλοί καλλιτέχνες με την ηλεκτρική κιθάρα. Οι διαφορές τους, λίγο να πω στην αρχή, είναι στην ηλεκτρική έχουμε ένα σκάφος το οποίο είναι massif, ενώ στην κλασική, όπως θα δεις και εσύ εγώ μου, είναι κούφια η κιθάρα η κλασική. Είναι κόφια για να τη δούμε λίγο. Ακριβώς. Α, είναι κούφια. Αν τη χτυπήσεις κιόλας λίγο. Για να δω. Ακριβώς. Α, τελείως κούφια. Δημιουργούμαστε έτσι το ηχείο, ξέρεις. Α, το ηχείο. Ακριβώς, που ακούγεται χωρίς ενισχυτή. Γιατί αν δούμε εγώ εδώ πέρα στην ηλεκτρική, δίπλα μου έχω έναν ενισχυτή μικρό, Ναι. τον οποίο τον έχω φέρει για να βγαίνει ο ήχος. Και θα παίξω ένα πολύ κλασικό κομμάτι, το οποίο πιστεύουμε το ξέρουμε όλοι, Ωραία. τον Dire Straits. Αυτό το παίζω με δάχτυλα όμως τώρα, αν δεις. Μπορώ να παίξω την ηλεκτρική και με δάχτυλα, όπως παίζω τώρα. Ναι. Αλλά μπορώ να παίξω και με την πένα. Αλλά τι εξαιρετικό έχει η ηλεκτρική κιθάρα, επειδή δεν έχουμε το ηχείο όπως έχουμε στην κλασική. Μπορώ να βάλω λοιπόν αυτό το πράγμα που λέγεται παραμόρφωση και να παίξω κομμάτια πολύ γνωστά όπως το. Δεν το πιστεύω. Δώσε! Ή Scorpions. Ωραία. Να πούμε λίγο όμως τις βασικές διαφορές. Γιατί, ωραία, καταρχάς η συγκεκριμένη κιθάρα, ξαναλέω, είναι κατασκευασμένη από Έλληνα οργανοποιό. Είναι ελληνικής κατασκευής. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που υπάρχουν τέτοια όργανα στην Ελλάδα, γιατί έχουμε πάρα πολλές εισαγωγές από όργανα, όπως καταλαβαίνεις. Αυτή είναι εξ ολοκλήρου κατασκευασμένη εδώ πέρα. Το συγκεκριμένο όργανο, όπως είπα νωρίτερα, η διαφορά της ηλεκτρικής με την κλασική είναι ότι το συγκεκριμένο όργανο είναι massive το ξύλο. Α, massive. Ναι, το ξύλο που βλέπουμε εδώ πέρα πίσω, γιατί το κάνω επίτηδες έτσι, γιατί μπροστά έχει ένα καπάκι. Αυτό εδώ πέρα είναι μαόνι, όπως και ο λαιμός. Την έχεις χρόνια αυτή την κιθάρα? Όχι, δεν την έχω πολλά χρόνια, την έχω κάπου στους μήνες. Μπροστά εδώ πέρα έχουμε έβαινο στην ταστιέρα. Τι είναι ο έβαινος? Ο έβαινος είναι ένα από τα πιο σκληρά και συμπαγή ξύλα που μπορούμε να βρούμε. Συναντάται συνήθως στην Αφρική, που είναι και ο πιο ακριβώς έβαινος όπως το ξέρω, αλλά και σε μερικές χώρες της Ασίας. Δεν είναι ελληνικά ξύλα, όπως καταλαβαίνεις. Εκτός, αυτή είναι η ιδιαιτερότητα αυτής της κιθάρας, από αυτό εδώ το όργανο, το οποίο είναι ελληνική καρδιά. Και ο κατασκευαστής επέλεξε να το βάλει και για να δώσει το ελληνικό στίγμα στην κιθάρα, αλλά και για λόγους οπτικούς. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ τα νερά που κάνει. Η κιθάρα αυτή είναι άβαθη, όπως καταλαβαίνεις. Δεν έχει υποστεί καμία επεξεργασία. Είναι τα χρώματα του ξύλου, ακριβώς όπως τα βλέπουμε. Με ένα απλό βερνίκι έχει γίνει αυτό πέρα το αποτέλεσμα. Και οι μαγνήτες είναι ελληνικοί. Να σου πω, αυτό εκεί που κρέμεται τι είναι? Αυτό εδώ πέρα λοιπόν λέγεται τρέμολο. Δημιουργεί αυτό πέρα τον εφέ στον ήχο, το δείξω. Βάλω λίγο ένα καθαρό κανάλι. Αυτό. Και η ηλεκτρική κιθάρα, να πούμε κιόλας ότι παίζεται με πένα ως επιτοπλίστων. Όπως είδαμε και νωρίτερα, μπορεί να παίχεται και με δάχτυλα, αλλά πιο σπάνια. Τώρα, αγαπημένοι μου, τι θέλω να σας πω τώρα. Θα συνδεθούμε με έναν άνθρωπο. Ωραία, ναι. Τον οποίο αυτός ο άνθρωπος είναι. Τον ξέρεις καταρχάς καιρό? Ναι. Το ξέρω περίπου 9 μήνες, κάτι τέτοιο ξέρω εγώ. Το όνομά του? Είναι Γιάννης, το όνομά του, και είναι ο κατασκευαστής αυτών των όργανων. Και νομίζω ότι τώρα ήρθε η ώρα να συνδεθούμε μαζί του απευθείας, να καλημερίσουμε τον κύριο Γιάννη. Γιάννης Σεντουλάς. Σεντουλάς, ναι. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε στο Λάμψε εγώ. Καλημέρα, καλώς σας βρήκα. Σωστά το είπατε, αν και δύσκολο το επίθετο, αλλά το πετύχατε. Πέσαμε την πρώτη. Μιλάμε στον ελληνικό Γιάννη, γιατί σε βλέπω είσαι στις ηλικίες μας κοντά, σαν και εμένα με το Φώτη.
Να σε ρωτήσω κάτι, Γιάννη μου. Πες μου λίγο πράγματα για σένα. Πώς ξεκίνησες να κατασκευάζεις τις κιθάρες αυτές? Εγώ ξεκίνησα ως μαθητής να μάθω να παίζω την κιθάρα. Έκανα κάποια χρόνια οδείο και μετά με κέρδισε περισσότερο η οργανοποιία παρά το παίξιμο. Οπότε ξεκίνησα με έναν οργανοποιό, αν μου επιτρέπετε να πω και το όνομά του. Εννοείται, απλά λίγο το ακουστικό πιο κοντά για να σας ακούμε καλύτερα. Για να σε ακούμε. Τώρα καλύτερα. Ναι. Καλύτερα. Ήμουν από τους καιρούς λοιπόν γιατί γνώρισα έναν άνθρωπο οργανοποιό ο οποίος έκανε πάρα πολλά χρόνια και είναι από τους καλύτερους στην Ελλάδα, τον Παύλο το Γήπα. Οπότε έμαθα κοντά του, μαθήτευσα, δούλεψα μαζί του και η εμπειρία ήταν πολύ μεγάλη. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να ασχοληθείς με την κατασκευή της κιθάρας, Γιάννη μου? Ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη. Είναι δύσκολη, Ασχολείσαι πολλά χρόνια με όλο αυτό και με την οργανοποιία? Ασχολούμαι 17 χρόνια περίπου, τα τελευταία 12 πιο επαγγελματικά. Όλα αυτά τα κατασκευάζει, υπάρχει κάποιος χώρος που τα κατασκευάζει, Φώτη? Έχετε έχει κάποιο χώρο? Έχει ένα πολύ μεγάλο χώρο, είναι πίσω από το Crown Plaza. Γιάννη, θύμασέ μου την διεύθυνση. Το εργαστήριο μου βρίσκεται πολύ κοντά στο Μέγαρο Μουσικής, Ηλία από Ταμιανού 14 είναι η διεύθυνση. Όταν κατασκευάζει, Φώτη μου, τις κιθάρες, υπάρχει γενικά, έρχονται κάποιοι άνθρωποι σε σένα, Γιάννη, που θέλουν κάποιο ειδικό σχέδιο ή να τοποθετήσουν κάτι το οποίο τυχόν δεν υπάρχει ή να χαράξουν ακόμα και κάποια πράγματα πάνω στην κιθάρα? Κάνεις και τέτοια? Πολύ καλή ερώτηση. Θα πω για μένα τουλάχιστον, ο όρος χειροποίητο αυτό σημαίνει. Ότι ο καθένας να φτιάχνει την κιθάρα πάνω στα χέρια του. Και να είναι κάτι διαφορετικό που δεν το έχουν όλοι οι υπόλοιποι, να φανταστώ. Ίσως να τον βολεύει και περισσότερο αν θες. Γιάννη μου, χρειάζεται χρόνος γενικά για να κατασκευαστεί? Πόσο χρόνος χρειάζεται για να φτιαχτεί και να υλοποιηθεί μια κιθάρα? Από την αρχή μέχρι το τέλος, θέλω περίπου 1,5 μήνα. 1,5 μήνα είπε. Θα ήθελες να τον ρωτήσεις και εσύ κάποια πράγματα? Γιάννη, θα ήθελα να πεις για τη συγκεκριμένη κιθάρα, τη Stratocaster που κρατάω. Τι ιδιαιτερότητα έχει σε σχέση με υπόλοιπες κιθάρες που βρίσκουμε στο εμπόριο? Εκείνος την έφτιαξε. Αυτό την έχει φτιάξει ο Γιάννης. Αυτά δεν μας τα λες. Και έχει πάνω και το. Εδώ πέρα, το επίθετό του. Σεϊντουλάς Boutique Guitars. Ναι. Φανταστικό. Γιάννη, εξαιρετική δουλειά. Μπράβο σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιάννη, τι διαφορά, τι ιδιαίτερο έχει αυτή η κιθάρα που κρατάω στα χέρια μου σε σχέση με απλές Stratocaster που μπορούμε να βρούμε στο εμπόριο? Σίγουρα αυτό είναι τα ξύλα τα συγκεκριμένα ξύλα που έχει η κιθάρα είναι 35 χρονών. Okay. Δεν τα βρίσκεις πλέον πολύ εύκολα. Απέρα από το ότι είναι πολύ παλιά, είναι και το μαόνι, όπως είπες και εσύ πριν, το οποίο εμένα, αν θες, είναι το αγαπημένο μου ξύλο για ηλεκτρικές κιθάρες. Έχει έναν ζεστό, στρογγυλό ήχο. Ποιες είναι όμως οι βασικές διαφορές ανάμεσα, θέλω να μου πεις, Γιάννη, στην κλασική και την ηλεκτρική κιθάρα? Από τη δική σου πλευρά όμως θα ήθελα, ως κατασκευαστής που είσαι. Από τη δική μου τη μεριά, σίγουρα η κλασική κιθάρα είναι πιο δύσκολα να φτιαχτεί. Γιατί καταλαβαίνουμε ότι επειδή έχει το ηχείο, ο ήχος παράγεται μέσα εκεί, άρα πρέπει να προσέξουμε τα πάντα. Ενώ στην ηλεκτρική, αν θα χρησιμοποιήσω καλά ξύλα και καλούς μαγνήτες, που η συγκεκριμένη είναι χειροποίητη ειρηνική του Γιάννη του Παπαδαντονάκη, να πούμε λίγο, Γιάννη, με συγχωρείς ένα λεπτό, να πούμε λίγο αυτή τη στιγμή ότι οι μαγνήτες είναι αυτά εδώ πέρα τα τρία που βλέπουμε εδώ, στην κιθάρα. Τα τρία μεταλλικά στοιχεία που έχουμε πάνω στο σώμα της κιθάρας, τα οποία βγαίνει μέσα από αυτά ο ήχος. Γιατί η ηλεκτρική κιθάρα, αν δεν υπάρχει ενισχυτής, ακούγεται κάπως έτσι. Δεν υπάρχει το ηχείο όπως υπάρχει στην κλασική. Αυτή δεν ακούγεται με άλλον τρόπο, παρά μόνο με τις μαγνήτες. Και η επιλογή των μαγνητών είναι εδώ πέρα. Οπότε και αυτό που είπε ο Γιάννης μόλις τώρα για τους μαγνήτες που είναι κατασκευασμένοι από τον Γιάννη τον Παπαδαντονάκη, συγγνώμη, πρόκειται για αυτά πέρα τα τρία στοιχεία που έχουμε εδώ πάνω.
Συνέχισε, Γιάννη. Ναι, να το ήθελε να ρωτήσεις? μας πει κάτι, να συμπληρώσει. Νομίζω, Γιάννη, σε διέκοψα, γι' αυτό σου είπα να συνεχίσεις. Ναι, θα ήθελα μόνο να αναφέρω έτσι την πιο βασική διαφορά που έχει αυτό το όργανο από ένα, ας πούμε, Κλασικό. εργοστασιακό. Οκ. Πέρα από τα καλά ξύλα που χρησιμοποιούμε και τα παλιά και τους μαγνήτες, επειδή λοιπόν περνάει από τα χέρια μου και τα χέρια του κάθε οργανοποιού, ασχολούμαστε πάρα πολύ με λεπτομέρειες περισσότερο παιχτικές για τον παίχτη επάνω στην ηλεκτρική κιθάρα. Θέλω να πω το μπράτσο, το σχήμα του μπράτσου, η κούρμπα της ταστιέρας, αλλά και τα τάστα, τα σιδεράκια που βλέπουμε πάνω στην ταστιέρα. Ασχολούμαστε πολλές ώρες ώστε το όργανο να γίνει παιχτικά σωστό. Να σε ρωτήσω κάτι, Γιάννη. Ποια από τις δυο θεωρείς όμως ότι ίσως είναι λίγο πιο απαιτητική στην κατασκευή και να μου πεις και γιατί κιόλας, να μου το αιτιολογήσεις. Η κάθε μία έχει τα δικά της, αλλά θα σου πω ότι σίγουρα η κλασική κιθάρα είναι πιο δύσκολη, είναι πιο απαιτητική, χρειάζεται περισσότερο χρόνο, πάρα πολύ λεπτομέρεια, το οποίο την κάνει και δύσκολη. Γιάννη, να ρωτήσω κάτι εγώ. Με ποια ξύλα ελληνικά μπορούμε να κατασκευάσουμε κιθάρες? Δυστυχώς, Φώτη, δεν έχουμε πάρα πολλά ξύλα λόγω του κλίματος στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα η ελληνική καρυδιά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ξύλο. Το κυπαρίσι. Και είναι και αυτό που βλέπουμε πάνω στη Στρατοκάστερ, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, ακριβώς. Ωραία. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι. Τι συμβουλεύεις, Γιάννη, όταν κάποιος αγοράσει μία κιθάρα από εσένα? Ποιες είναι οι συμβουλές που του δίνεις? Και αν δίνεις ξεχωριστές συμβουλές, ας πούμε, για την ηλεκτρική είναι αυτή, την κιθάρα που κρατάς. Και τι για την απλή, ας πούμε, θα το πω εγώ που δεν ξέρω και τις ονομασίες των κιθάρων. Κλασική, Θα κλασική. τα μάθω και αυτά. Οι κλασικές. Το πρώτο που θα πω έτσι κι αλλιώς και στις δύο κιθάρες είναι το παιχτικό κομμάτι. Δηλαδή διαλέγουμε ένα όργανο το οποίο κάθεται καλά στα χέρια μας. Εκτός αν το έχουμε φτιάξει από την αρχή για τα χέρια μας. Άρα είναι custom, δηλαδή είναι για μας εννοείς, έτσι? Ναι. Αυτή είναι η δουλειά που κάνει ο Γιάννης με λίγα λόγια. Δηλαδή φτιάχνει από το 0 ένα όργανο για τον παίχτη. Να σε ρωτήσω κάτι, Γιάννη. Από τι ηλικία ξεκίνησες να ασχολείσαι με αυτό και τι ήταν αυτό που σηματοδότησε να πεις ότι εγώ αυτό θα το κάνω επάγγελμα? Τι ήταν αυτό που σε όθησε σε αυτό? Και επίσης θέλω να σε ρωτήσω δύο και κάτι άλλο. Έχει μουσική παιδεία? Φυσικά και έχει, θα μας πει. Θέλω να μας πεις. Αυτό που σηματοδότησε και ξεκίνησα ήταν η πρώτη μου επαφή με τον Παύλο τον Γήπα, όπου ένα απόγευμα που μπήκα στο εργαστήριό του, δεν θα το ξεχάσω, αποφάσισα αμέσως ότι εγώ θα γίνω οργανοποιός. Δεν μπορώ να το εξηγήσω πιο απλά. Ήταν οι μυρωδιές, ήταν τα ξύλα, ήταν αυτός ο άνθρωπος που δούλευε πάνω στον πάγκο. Και να καταλάβουμε, να φανταστώ ότι αυτό δεν είναι κάτι εύκολο. Στην ουσία είσαι αυτοδημιούργητος ή πήγες και σε κάποια σχολή να μάθεις περαιτέρω πράγματα για το πώς κατασκευάζεται μια κιθάρα, ή όλο αυτό μόνος σου? Γιατί με το μυαλό μου, ας πούμε, μπορώ να σκεφτώ ότι μπορεί κάποιος να έχει ξυλουργικές ικανότητες, να έχει κάποιο ταλέντο στο σχεδιασμό. Αυτό όλο ήταν, θεωρείς, έμφυτο το οποίο το καλλιέργησες στην πορεία ή το σπούδασες κιόλας? Πριν από την οργανωπία δεν ήξερα ότι το έχω όλο αυτό το πακέτο. Το ανακάλυψα μετά. Αλλά σίγουρα βρήκα τον Παύλο τον Γήπα. Αυτός με βοήθησε, αυτός μου έμαθε. Δεν το έκανα μόνος μου. Ο ίδιος βέβαια ήταν αυτοδίδακτος. Αυτό ήθελα να πω, ότι τελικά τα μεγαλύτερα ταλέντα είναι αυτοδίδακτα. Τελικά, γιατί το να κατασκευάζεις κάτι τέτοια ρουστιουργήματα που βλέπω εγώ εδώ δεν είναι καθόλου εύκολο. Τελικά γεννήθηκες με ένα άστρο κι εσύ. Καλώς ήρθες στο λαψικό λοιπόν. Να σου πω, Γιάννη μου, ποια ξύλα προτιμάς να χρησιμοποιείς όμως και γιατί? Δεν άκουσα την ερώτηση, συγγνώμη. Ποια ξύλα προτιμάς να χρησιμοποιείς περισσότερο για να κατασκευάσεις μια κιθάρα? Δηλαδή υπάρχουν κάποια ξύλα που προτιμάς περισσότερο? Μασίφ παράδειγμα, λέω εγώ τώρα. Και για ποιο λόγο?
Σίγουρα προτιμώ τα μάτς, αλλά υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που χρησιμοποιούμε και τα laminate, που δεν είναι ένα ξύλο, αλλά 2 ή 3 κολλημένα μεταξύ τους. Αυτό μας προσφέρει μεγαλύτερη αντοχή και είναι ανάλογα πού θα πάει το κάθε όργανο. Άλλο το όργανο που θα παίζεται στην ταβέρνα, άλλο το όργανο που θα παίζεται σε μια μεγάλη μουσική σκηνή και άλλο το όργανο που θα παίζεται στο Μέγαρο Μουσικής. Δεν ξέρω αν το ρωτήσαμε, αλλά θέλω να το ξαναθέσω σαν ερώτημα. Δηλαδή, μια κιθάρα, ας πούμε, ηλεκτρική ή και η βασική κιθάρα, η κλασική, μπορεί να πάρει ο περισσότερος χρόνος ημερών για να κατασκευαστεί και να ολοκληρωθεί. Πόσο μπορεί να είναι? Μια ηλεκτρική κιθάρα είναι πιο εύκολη, πιο γρήγορη στην κατασκευή της. Παρ' όλα αυτά θέλει σίγουρα 3 εβδομάδες, ενώ η κλασική θέλει 1,5 μήνα περίπου. Υπάρχει κάποια κιθάρα που έχεις κατασκευάσει, εννοώ να σου μείνει αξέχαστη τη στιγμή που την έφτιαξες, να μην την έχεις ξεχάσει μέχρι και σήμερα? Χωρίς υπερβολές, είναι αυτή που κρατάει ο Φώτης ηλεκτρική. Πόσα πήρες, Φώτη, για να το πεις αυτό? Είναι τρομερό όργανο, Γιάννη. Κάθε φορά που παίζουμε τη συγκεκριμένη κιθάρα πραγματικά είναι τρομερό όργανο. Είναι φοβερό, πραγματικά. Πόσο καιρό σου πήρε του Φώτη? Γιάννη, είσαι εδώ? Ναι. Πόσο καιρό σου πήρε του Φώτη να την τελειοποιήσεις? Του Φώτη η κιθάρα μου πήρε πάνω από 3 μήνες για να τη φτιάξω, όχι συνεχόμενα όμως. Την έφτιαχνα, και να το πω αυτό γιατί έχει μεγάλη σημασία για μένα, Ναι. την έφτιαχνα πάντα όταν είχα όρεξη. Να δημιουργήσω, να πιάσω ένα ξύλο στα χέρια μου, δεν την έπιανε, γι' αυτό έκανα και 3 μήνες. Ξέρεις τι θέλω να σε ρωτήσω, πώς βλέπεις το μέλλον της οργανοποίησης στην Ελλάδα? Το μέλλον της οργανοποίησης στην Ελλάδα, καταρχήν να πω... Γιατί πολλοί κόσμος μπορεί να μην το ξέρει, να μην είναι ενήμερος. Ακριβώς. Τι είναι οργανοποίηση. Πολλοί κόσμος δεν το ξέρει σωστά. Εγώ θα πω από τη μεριά του κατασκευαστή, βγάζοντας τον εαυτό μου απ' έξω και μιλώντας για τους συναδέλφους μου, ότι το επίπεδο κατασκευής των κιθάρων στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ υψηλό. Δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα και από πουθενά. Και Γιάννη, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχουν πλέον άνθρωποι που έρχονται από το εξωτερικό και παίρνουν κιθάρες από την Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Το μεγαλύτερο ποσοστό είναι αυτό. Ναι. Είναι το επίπεδο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Τώρα, όταν έρχονται άνθρωποι από το εξωτερικό και αγοράζουν κιθάρες από την Ελλάδα, δηλαδή κάνουμε εξαγωγές σε κιθάρες. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ποιος να το ξέρει? Ήθελα αυτό να ρωτήσω τώρα. Τι διαφορά έχει λοιπόν μια χειροποίητη κιθάρα σε σχέση με μια κιθάρα μαζικής παραγωγής? Σίγουρα είναι οι ώρες που έχει ασχοληθεί ένας άνθρωπος, ένας κατασκευαστής με αυτό το όργανο. Φανταστείτε ότι σε ένα εργοστάσιο μπορεί να βγαίνουν 6 με 7 χιλιάδες κιθάρες το μήνα. Ενώ ένας οργανοποιός θα φτιάξει στη ζωή του 500-600 κιθάρες, και αυτό είναι υπερβολικό που λέω. Ναι. Γιάννη, πόσες κιθάρες έχεις φτιάξει? Μέχρι στιγμής μετράω 103. Ωραία. Μαζί με τις ηλεκτρικές μετράς αυτές? Όχι, είναι και άλλες 15 οι ηλεκτρικές. Οκ. Να ρωτήσω εγώ τώρα κάτι. Υπάρχει περίπτωση, Γιάννη, τη στιγμή που έχει σχεδόν, εύχομαι να μην σου συμβαίνει, αλλά μπορεί να έχει συμβεί, που έχει φτάσει στο σημείο να υλοποιηθεί η κιθάρα, να τελειοποιηθεί και να γίνει ένα λάθος το οποίο δεν διορθώνεται? Πώς το αντιμετωπίζεις όλο αυτό? Λες τώρα τι κάνω? Μπορείς να το σώσεις, να το διορθώσεις? Υπάρχουν περιπτώσεις που λες πάμε από την αρχή πάλι? Έχουν υπάρξει σίγουρα περιπτώσεις, ειδικά στην αρχή της κατασκευής μου, που ξανάρχισα από την αρχή. Ευτυχώς η οργανοποιία σου επιτρέπει λάθη, οπότε με την εμπειρία και με τα χρόνια έχω φτάσει σε σημείο το οποίο ό,τι και να γίνει θα το διορθώσω. Άρα η εμπειρία μιλάει. Δηλαδή αυτό είναι σαν επάγγελμα, Γιάννη, τώρα που κάνει αυτό? Είναι μόνο με αυτό αποκλειστικά, Αν δεν κάνω λάθος, Γιάννη, είστε 5 οργανοποιοί εκεί, ή εσύ είσαι ο βασιλικός οργανοποιός και είναι άλλοι 4? Θύμισε μου. Στην ιστορία μου, εγώ
ως κατασκευαστής ξεκίνησα έχω 9 χρόνια περίπου, που κάνω και μαθήματα οργανοποιίας στο εργαστήριό μου. Οπότε, αν θέλει κάποιος άνθρωπος να κάνει. Ενημέρωσε μας λίγο και γι' αυτό, γιατί μπορεί κάποιοι άνθρωποι να ενδιαφέρονται και να μην το γνωρίζουν αυτό. Ακριβώς. Πώς μπορεί να σε βρει ο κόσμος στα social. Σίγουρα δεν το γνωρίζουμε, γιατί και εγώ δεν το έχω διαφημίσει ιδιαίτερα, να πω την αλήθεια. Ήρθε η ώρα σου. Οπότε λοιπόν, σαν οργανοποιό, ξεκίνησα να κάνω και μαθήματα οργανοποιίας και συνεχίζω ακόμα στο εργαστήριό μου. Κάποιοι λοιπόν από τους μαθητές μου που τελείωσαν τις κιθάρες τους και θέλανε να γίνουν οργανοποιοί, τους κράτησα λοιπόν κοντά μου, οπότε και αυτοί αποκτήσανε μεγαλύτερη εμπειρία και εμένα με βοήθησαν να φτιάξω μια ομάδα ανθρώπων όπου όλοι μαζί φτιάχνουμε κιθάρες. Ωραία, αυτό όμως τώρα που μας λες, για να πάρω πάσα, πώς μπορεί να σε βρει κάποιος τηλεθεατής που ενδιαφέρεται να επικοινωνήσει μαζί σου, να κάνει μαθήματα μαζί σου, έχετε φτιάξει μια ομάδα, αν είναι, ποια είναι αυτή η ομάδα, πού μπορεί να σε βρει ο κόσμος και πώς? Η ομάδα μου λέγεται Fortone, αλλά σαν Γιάννης Σεϊντουλάς μπορούν να κάνουν τα μαθήματα οργανοποιίας. Δηλαδή με αυτό Η το σχολή όνομα που λέγεται λέμε σε Athens οθόνες Guitar να σε Making βρει. School και απευθύνεται και σε ξένους φυσικά. Κατά καιρούς έχω και μαθητές από το εξωτερικό. Τι συμβουλή θα Και μπορούν έδινες? να με βρουν στα Ηλίσια στην Ηλία Ποταμιά 14, στο εργαστήριό μου. Ηλίσια, Και στα social media, εννοείται. Ηλία Ποταμιάνου 14. Ωραία, και στα social media με το ονοματεπώνυμό του. Να σε ρωτήσω, τι συμβουλή θα έδινες, Γιάννη, σε κάποιον που θέλει να ξεκινήσει να μαθαίνει κιθάρα σήμερα? Να μαθαίνει να φτιάχνει ή να παίζει. Να παίζει κιθάρα, να μαθαίνει κιθάρα. Και μπορείς να μου απαντήσεις και αν θέλει Να φτιάχνει. να φτιάχνει. Θα απαντήσω και για τα δύο. Αν και θα ήταν σωστό να απαντήσει ο Φώτης για το ένα, αλλά δεν πειράζει. Έχουμε εσένα τώρα, Γιάννη. Έχουμε εσένα να μας τα πεις. Τώρα εσένα έχουμε, ναι, ακριβώς. Ευχαριστώ λοιπόν γι' αυτό. Σίγουρα η κιθάρα, αλλά πέρα από την κιθάρα γενικά η μουσική, επειδή είναι μαθηματικά, βοηθάει το μυαλό πάρα πολύ. Πέρα από αυτό το ωραίο συναίσθημα που παράγεται όταν ακούμε μια καλή μουσική, σίγουρα και ο εγκέφαλος δουλεύει, λειτουργεί και δεν σκουριάζει, να το πω έτσι απλά. Οπότε το να μαθαίνουμε ένα όργανο, έστω και σε ερασιτεχνικό επίπεδο, σίγουρα καλό μας κάνει. Σίγουρα μας βοηθάει. Και αντίστοιχα και στην οργανοποιία θα πω σχεδόν το ίδιο. Εδώ βέβαια βάζουμε τα χέρια μας και κάνουμε, ξέρετε, όταν δημιουργούμε με τα χέρια μας, είναι φοβερό. Δηλαδή πάντα, ακόμα και σήμερα ας πούμε, τελειώνω μια κιθάρα και πάντα έχω αυτό το χτυποκάρδι που αχ, τι θα ακούσω τώρα, τι θα μου πει αυτή η κιθάρα. Και τον ενθουσιασμό, έτσι. Είναι μαγικό, είναι ένας ενθουσιασμός που δεν... Σαν να είναι παιδιά σου. Είναι παιδιά μου, ναι, είναι παιδιά μου. Αν είχες μπροστά σου έναν άνθρωπο που δεν έχει πιάσει ποτέ του κιθάρα λοιπόν στα χέρια του, ποιος θα ήταν ο βασικός λόγος που θα πάρει το κίνητρο και θα πει θα ξεκινήσω ή να του δώσει εσύ αυτό το κίνητρο? Έχεις μπροστά σου εμένα αυτή τη στιγμή. Ωραία. Εμένα μου αρέσει να με βλέπω με την κιθάρα και να με βγάζουν selfie. Αλλά θέλω και να μάθω. Τι θα μου πεις για να μάθω? Ποιο θα είναι το κίνητρο που θα με κάνεις να πω θα μάθω κιθάρα? Κοίταξε, εδώ θα βάλω το Φώτη λοιπόν στην κουβέντα και θα πω ότι πέρα από το ότι η κιθάρα είναι μια ορχήστρα από μόνη της, δεν είναι ένα μονότονο όργανο, μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Και αν βρεθεί λοιπόν στο δρόμο σου και ο κατάλληλος δάσκαλος, νομίζω ότι είναι το πιο ιδανικό να μπει σε έναν κόσμο που δεν φανταζόσουν ποτέ. Ο Φώτης λοιπόν είναι αυτός ο δάσκαλος. Εγώ θα σου λέγα το εξής, Γογό. Συγγνώμη Γιάννη, να πάρω απλά λίγο την πάσα, μιας και μου την έδωσες. Εγώ θα πω το εξής, ότι το πρώτο πράγμα που θα σε ρώταγα είναι τι κομμάτια θέλεις να παίξεις. Δηλαδή, ξεχνάμε τα βιβλία, τα ξεχνάμε όλα και λέμε τι τραγούδια σου αρέσουν. Πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν στο τραγούδι. Pop, rock, έντεχνα. Ωραία. Κατευθείαν. Σε αυτό το είδος που είπες, ποια είναι τα αγαπημένα σου 10 κομμάτια, θα τα γράψουμε κάτω. Θα δω ποιο είναι το πιο εύκολο για αρχή και θα ξεκινήσουμε με αυτό. Δηλαδή, είναι ένας τρόπος έτσι ώστε να παίξει ο μαθητής άμεσα κιόλας και να έχει, ξέρεις, τον ενθουσιασμό ότι θέλω να παίξω. Και πόσο μάλλον μετά θα του δώσεις και την πάσα να παίξει live.
Γιατί κάνω κάτι jam night και μαζί με τον Γιάννη, ας πούμε, διοργανώνουμε κάτι βραδιές που παρουσιάζει ο Γιάννης στα όργανα του και εγώ βάζω μαθητές μου να παίξουν ή βάζω και διάφορους μουσικούς, είτε να τραγουδήσουν, είτε να παίξουν οποιοδήποτε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Γιάννη μου, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν εδώ παρέα μας. Θέλω να σου πω μέσα από τις δημιουργίες που κάνεις να συνεχίζεις να το κάνεις, γιατί δείχνεις έναν άνθρωπο που δίνει ψυχή πάνω σε αυτό. Σου εύχομαι να έχεις ένα ευλογημένο καλοκαίρι και ό,τι επιθυμείς στην καρδιά σου να το βρεις. Χαρήκαμε πολύ που ήσουν σήμερα κοντά μας. Εγώ σε ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μου έδωσες να πω 5 πράγματα για μένα. Και να πω και στους τηλεθεατές αλλά και σε εσένα προσωπικά, το εργαστήριο είναι ανοιχτό για όλους πάντα. Μπορεί οποιοδήποτε να έρθει να δει τουλάχιστον τι συμβαίνει εκεί μέσα. Ωραία, για έναν καφέ που λένε. Ξαναπες μέσα άλλη μία που μπορεί να σε βρει ο κόσμος, τη διεύθυνση. Το εργαστήριο είναι στην Ηλία Ποταμιανού 14, δίπλα στο Μέγαρο Μουσικής. Πολύ ωραία. Γιάννη μου, την αγάπη μας. Γεια σου, Γιάννη. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, γεια. Και τώρα λοιπόν, ξέρεις ποια είναι η ώρα τώρα. Τώρα είναι η ώρα που σιγά σιγά εγώ και οι τηλεθεατές θα πούμε καλό καλοκαίρι. Ακριβώς. Γιατί η εκπομπή έφτασε στο τέλος της για αυτή τη σεζόν. Και θέλω πριν ξεκινήσουμε, και μου αρέσει αυτό το χαλί που παίζει από πίσω, θέλω να σας πω ότι είμαι πολύ περήφανη για αυτό το ταξίδι που έζησα εδώ. Δεν θέλω να συγκινηθώ. Ευχαριστώ την παραγωγή μου, ευχαριστώ τους ανθρώπους στο control, ευχαριστώ τους συνεργάτες μου, την Κατερίνα Σαλακά, το Σάκη που είναι στις κάμερες, όλα τα παιδιά, τον πρόεδρο του σταθμού. Θέλω να σας πω να έχετε ένα υπέροχο καλοκαίρι με ανθρώπους που σας κάνουν να χαμογελάει η ψυχούλα σας και εύχομαι με τη νέα σεζόν εμείς να τα ξαναπούμε. Επειδή δεν θέλω να συγκινηθώ άλλο, θα σε απολαύσουμε. Ωραία. Και έτσι θα κλείσουμε, τηλεθεατές μου. Το κομμάτι λοιπόν που θα παίξω τελευταίο είναι ένα καλοκαιρινό κομμάτι δικό μου, λέγεται Ναι. Σε εσένα και σε εμάς. Είναι πραγματικά ένα κομμάτι που μιλάει για μηδέν εγωισμό, είναι ένα καλοκαιρινό κομμάτι, είναι βγαλμένο όλα αυτά τα κομμάτια από τη ζωή μου. Είναι γραμμένο σε στίχους και σε μουσική από μένα και τέλη Ιουνίου θα κυκλοφορήσει και αυτό στα social media Καλή και επιτυχία. παντού. Ευχαριστώ πάρα Και πολύ. περιμένω στο βίντεο κλip να παίζω εγώ. Το έχεις πράξει στον κόσμο. Μην τα ξεχνάμε αυτά. Για πάμε. Για πάμε. Νύχτα ξέδωσες μέχρι που σβήσε η βραδιά. Πάλι γύρισες το πρωί με τα παιδιά. Είσαι μόνος σου, μα γουστάρεις τη ροκιά. Μες στα μάτια σου καλοκαίρι ξεκινά. Να γελάς με τη χαρά σου κι άσε πίσω τη ψευτιά. Να πιστεύεις στα όνειρά σου σε σένα και σε μας. Τέλειο, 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 τέλειο. Φώτη μου, επειδή κλείνουμε μαζί, θέλω να σου πω ότι η συνεργασία μας ήταν άψογη, να χαμογελάς, να είσαι αυτός που είσαι. Σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θέλω να πω για το Φώτη ότι είναι ένα παιδί, αυτό που βλέπετε, ένα παιδί που αγαπάει αυτό που κάνει και εύχομαι όλα στα όνειρα να πραγματοποιηθούν. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα εμείς οι δυο τηλεθεατές μου. Εμείς οι δυο τώρα. Το «Σ' αγαπώ» είναι λίγο. Αυτά τα χρόνια που είστε δίπλα μου, με αγαπάτε, με στηρίζετε και να θυμάστε κάτι, ότι η γογό σας δεν πρόκειται να αλλάξει ποτέ. Αυτό που βλέπετε εδώ, αυτό θα παραμείνω όπου ο Θεός θέλει να με φτάσει. Καλό ευλογημένο καλοκαίρι, το Λάμψε Γογό κλείνει και επανέρχεται δυναμικά το Σεπτέμβρη. Σας αγαπώ, γεια σας.